Μόνο που ήθελα να είμαι με την κόρη μου αυτά τα Χριστούγεννα, είπε η οδηγός ταξί, προσπαθώντας να συγκρατήσει τα δάκρυά της. Απλώς ήθελα να είμαι με την κόρη μου αυτά τα Χριστούγεννα. Δεν είχε ιδέα ότι ο επιβάτης που καθόταν δίπλα της ήταν εκατομμυριούχος. Και τι έκανε μετά, ούτε η ίδια μπορούσε να το πιστέψει. Αν αυτή η ιστορία σας ενδιέφερε, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και να μας πείτε από ποια πόλη μας παρακολουθείτε. Συνεχίζουμε. Μαμά, ο Άγιος Βασίλης θα στενοχωρηθεί αν δεν είσαι εδώ όταν έρθει. Η φωνή της Σοφίας αντιχούσε στη μνήμη της Κλάρας καθώς οδηγούσε το κίτρινο ταξί στους μποτιλιαρισμένους δρόμους της Αθήνας. Εκείνα τα τεράστια δακρυσμένα μάτια, κοιτώντας ψηλά όταν γονάτισε για να την αποχαιρετήσει, την κυνηγούσαν ακόμα. Τα μικροσκοπικά δαχτυλάκια που κρατούσαν το πολύχρωμο κολλιέ από μακαρόνια που είχε φτιάξει ειδικά για τα Χριστούγεννα, η μυρωδιά από παιδικό σαμπουάν φράουλας στα σγουρά μαλλιά της. «Η μαμά θα γυρίσει σύντομα, αγάπη μου. Υπόσχομαι ότι θα είμαι εδώ πριν έρθει ο Άγιος Βασίλης». Ψέμα. Ήξερε ότι ήταν ψέμα τη στιγμή που οι λέξεις βγήκαν από το στόμα της. Το καθυστερημένο νίκη, η ειδοποίηση έξωσης, η δόση του ταξί, τα φάρμακα για τον επίμονο βήχα της κόρης της. Δεν υπήρχε περίπτωση να είναι στο σπίτι πριν τα μεσάνυχτα. Όχι αν ήθελε να έχει μια στέγη πάνω από το κεφάλι της κόρης της τον Ιανουάριο. Η Κλάρα ανοιγόκλεισε τα μάτια της πολλές φορές για να διώξει τα δάκρυα που απειλούσαν να πέσουν. Δεν μπορούσε να αντέξει οικονομικά να κλάψει τώρα. Η εφαρμογή έδειχνε 143,50 ευρώ. Λιγότερο από το μισό από όσα έπρεπε να μαζέψει εκείνο το βράδυ. Η κίνηση την παραμονή των Χριστουγέννων έκανε κάθε διαδρομή πιο χρονοβόρα, κάθε κόκκινο φανάρι. Ένα μικρό βασανιστήριο. Το φανάρι άνοιξε και επιτάχυνε το ταξί, περνώντας από διακοσμημένα μαγαζιά και χαρούμενες οικογένειες που κουβαλούσαν σακούλες με δώρα. Ο ουρανός της Αθήνας σκοτίνιαζε ήδη. Τα πρώτα αστέρια εμφανίζονταν δειλά μέσα από τη φωτορύπανση της Μητρόπολης. Κάπου η 4χρονη κόρη της πιθανότατα ρωτούσε την κυρία Ελβίρα για 100η φορά πότε θα ερχόταν η μαμά. «Ο Άγιος Βασίλης ξέρει ότι είμαστε φτωχοί». «Μαμά». Η αθώα ερώτηση που είχε κάνει η Σοφία την προηγούμενη εβδομάδα την βασάνιζε ξανά. Η Κλάρα είχε προσπαθήσει να χαμογελάσει και είχε απαντήσει ότι ο Άγιος Βασίλης έφερνε δώρα σε όλα τα καλά παιδιά του κόσμου. Δεν είχε σημασία αν ήταν πλούσια ή φτωχά. Άλλη μια υπόσχεση που δεν θα μπορούσε να εκπληρώσει πλήρως. Το μόνο δώρο που είχε καταφέρει να αγοράσει για την κόρη της ήταν μια μικρή υφασμάτινη κούκλα σε μια έκθεση χειροτεχνίας, χρησιμοποιώντας τα χρήματα που είχε εξοικονομήσει, παραλείποντας κάποια γεύματα κατά τη διάρκεια της εβδομάδας. Το ταξί σταμάτησε ξανά στην κίνηση της λεωφόρου Βασιλίσσης Σοφίας, τώρα εντελώς φωτισμένη από χριστουγεννιάτικες διακοσμήσεις. Στο ραδιόφωνο μια διαφήμιση επέμενε ότι δεν υπήρχαν Χριστούγεννα χωρίς τις σοκολάτες μιας συγκεκριμένης μάρκας. Η Κλάρα άλλαξε εκνευρισμένα τον σταθμό, σταματώντας σε έναν που έπαιζε παλιά ελληνικά τραγούδια. Η εφαρμογή δονήθηκε, ανακοινώνοντας μια κοντινή διαδρομή. Δέχτηκε αμέσως, ρυθμίζοντας τον καθρέφτη και παίρνοντας μια βαθιά ανάσα, προσπαθώντας να ανακτήσει την επαγγελματική έκφραση που περίμεναν οι επιβάτες. Δεν μπορούσε να αντέξει οικονομικά να χάσει θετικές αξιολογήσεις. Κάθε λιγότερο αστέρι σήμαινε λιγότερες διαδρομές, λιγότερα χρήματα, λιγότερες πιθανότητες να διατηρήσει μια στέγη πάνω από το κεφάλι της Σοφίας. Στάθμευσε μπροστά από ένα πολυτελές εμπορικό κτίριο στην περιοχή της Κηφισιάς. Ένας άντρας με σκούρο κοστούμι στεκόταν στην είσοδο, μιλώντας στο τηλέφωνο με σοβαρή έκφραση. Από το ανάστημα και τα ρούχα του, η Κλάρα ήξερε ότι ήταν ο τύπος πελάτη που θα μπορούσε να αφήσει ένα καλό φιλοδόρημα. Αν ήταν ικανοποιημένος με την υπηρεσία, ο άντρας έκλεισε το κινητό του όταν είδε το ταξί να σταματάει και περπάτησε προς το όχημα. Η Κλάρα προσπάθησε να χαμογελάσει όταν εκείνος μπήκε στο πίσω κάθισμα, φέρνοντας μαζί του το διακριτικό άρωμα ενός ακριβού αρώματος. «Καλησπέρα», είπε κοιτώντας φευγαλέα στον καθρέφτη. «Πού πάμε?» «Ξενοδοχείο Έμβλημα, παρακαλώ», απάντησε εκείνος, η φωνή του βαθιά και ελεγχόμενη. Η Κλάρα κούνησε καταφατικά το κεφάλι και ξεκίνησε τη διαδρομή στην εφαρμογή. Η αντανάκλασή της στον καθρέφτη έδειχνε βαθιούς μαύρους κύκλους που το βιαστικό μακιγιάζ του πρωινού δεν μπορούσε πλέον να κρύψει. 24 Δεκεμβρίου 1918 και η κούραση από το να είναι στον δρόμο από τις 7 το πρωί βάραινε στους ώμους της.
Στο πίσω κάθισμα, ο άντρας δεν έπιασε αμέσως το κινητό του, όπως έκαναν οι περισσότεροι στελέχοι. Ανταυτού, κοιτούσε από το παράθυρο παρατηρώντας την πόλη στολισμένη για τα Χριστούγεννα. Η Κλάρα ρύθμισε την κορνίζα στο ταμπλό, όπου το χαμογελαστό πρόσωπο της Σοφίας φαινόταν να την παρακολουθεί με προσδοκία. Η φωτογραφία είχε τραβηχτεί τα προηγούμενα Χριστούγεννα, όταν ζούσαν ακόμα σε ένα καλύτερο διαμέρισμα, πριν ο πατέρας του κοριτσιού αποφασίσει ότι δεν ήθελε πλέον ευθύνες και εξαφανιστεί χωρίς να αφήσει ίχνη. «Εσείς πάντα δουλεύετε την παραμονή των Χριστουγέννων». Η φωνή του επιβάτη διέκοψε τις σκέψεις της. Η ερώτηση ευνηδίασε την Κλάρα. Συνήθως οι επιβάτες μετά βίας παρατηρούσαν την ύπαρξη της πέρα από τη λειτουργία να τους μεταφέρει στον προορισμό τους. «Ναι, κύριε, η κίνηση είναι καλή αυτή την εποχή», απάντησε αυτόματα, παραλείποντας όλη την αλήθεια πίσω από εκείνη τη βραδιά δουλειάς. Το ταξί προχώρησε αργά μέσα από την μποτιλιαρισμένη κίνηση της οδού Πειραιώς. Οι οικογένειες περνούσαν στα πεζοδρόμια, χαμογελαστά παιδιά χέρι-χέρι με τους γονείς τους. Κάπου στην πόλη, η Σοφία πιθανότατα κοιτούσε την πόρτα με κάθε θόρυβο, περιμένοντας να είναι η μαμά της που έφτανε. «Όμορφη φωτογραφία», σχολίασε ο άντρας δείχνοντας την κορνίζα στο ταμπλό. «Η κόρη σας». Η Κλάρα ένιωσε την καρδιά της να σφίγγεται. Συνήθως απέφευγε προσωπικές συζητήσεις με επιβάτες, αλλά υπήρχε κάτι στη φωνή του που δεν ακουγόταν σαν απλή τυχαία περιέργεια. «Ναι, η κόρη μου η Σοφία», απάντησε επιτρέποντας σε ένα γνήσιο χαμόγελο να εμφανιστεί στιγμιαία στα χείλη της. Έκλεισε τα 4 της τον περασμένο μήνα. Ο άντρας κούνησε καταφατικά το κεφάλι, κοιτώντας τη φωτογραφία με μεγαλύτερη προσοχή. «Πρέπει να ανυπομονεί για τον Άγιο Βασίλη». «Όχι». Η ερώτηση χτύπησε την Κλάρα σαν γροθιά στο στομάχι. Έσφιξε το τιμόνι δυνατά, προσπαθώντας να διατηρήσει την ψυχραιμία της. «Ναι, πολύ ανυπόμονη», απάντησε η φωνή της ελαφρώς τρεμάμενη. «Λατρεύει τα Χριστούγεννα». Μια σιωπή εγκαταστάθηκε στο ταξί, καθώς η Κλάρα ελισσόταν ανάμεσα στα αυτοκίνητα. Όλη η πόλη φαινόταν να κινείται εκείνο το βράδυ, όλοι έτρεχαν να φτάσουν στο σπίτι, στις οικογένειές τους, στα δείπνα τους, στα δώρα τους κάτω από το δέντρο. Όλοι εκτός από εκείνη. «Και εσείς δεν θα προτιμούσατε να είστε μαζί της τώρα?» ρώτησε ο άντρας μετά από λίγες στιγμές. Η Κλάρα κοίταξε γρήγορα στον καθρέφτη, συναντώντας τα μάτια του επιβάτη. Δεν υπήρχε κακία ή κρίση εκεί, μόνο μια γνήσια περιέργεια που την αφόπλησε εντελώς. «Μαμά, υπόσχεσαι ότι θα είσαι εδώ όταν ξυπνήσω αύριο». Η φωνή της Σοφίας αντιχούσε ξανά στο μυαλό της και η Κλάρα ένιωσε έναν κόμπο στο λαιμό. Η ερώτηση του επιβάτη είχε χτυπήσει τον πυρήνα του πόνου της εκείνο το βράδυ. «Μόνο που ήθελα να είμαι με την κόρη μου αυτά τα Χριστούγεννα». Οι λέξεις ξέφυγαν πριν μπορέσει να τις συγκρατήσει, η φωνή της σχεδόν ένας ψίθυρος. «Αλλά δεν μπορούμε πάντα να έχουμε αυτό που θέλουμε, έτσι δεν είναι?» Αμέσως μετάνιωσε για την ειλικρίνειά της. Οι επιβάτες δεν ήθελαν να ακούσουν τα προβλήματα μιας οδηγού ταξί, ειδικά την παραμονή των Χριστουγέννων. Ήταν πιθανό ότι απλώς ήταν ευγενικός, κάνοντας ανούσια κουβέντα για να περάσει η ώρα κατά τη διαδρομή. «Συγγνώμη, δεν ήθελα να σας ενοχλήσω με προσωπικά προβλήματα», πρόσθεσε γρήγορα, προσπαθώντας να χαμογελάσει επαγγελματικά καθώς τρίβει δεξιά στην λεωφόρο Κηφισίας. Ο άντρας τακτοποιήθηκε στο πίσω κάθισμα, κοιτώντας ξανά τη φωτογραφία της Σοφίας. «Και γιατί δεν είστε μαζί της?» ρώτησε η φωνή του τώρα πιο απαλή, σαν να τον ένοιαζε πραγματικά η απάντηση. Η Κλάρα δίστασε για μια στιγμή. Γιατί ξεσπούσε σε έναν εντελώς άγνωστο? Ίσως ήταν η κούραση, ίσως η μοναξιά εκείνης της ημέρας, ή απλώς η ανθρώπινη ανάγκη να μοιραστεί ένα βάρος που γινόταν πολύ βαρύ για να το σηκώσει μόνη της. «Επειδή η ζωή δεν είναι εύκολη», απάντησε τελικά, τα μάτια της καρφωμένα στον δρόμο μπροστά. «Είμαι ανήπαντρη μητέρα. Οι λογαριασμοί δεν περιμένουν τον Άγιο Βασίλη». Δεν ανέφερε το καθυστερημένο νίκη, ούτε την ειδοποίηση έξωσης, ούτε τα ακριβά φάρμακα, ούτε τις νύχτες που έτρωγε μόνο ένα ψωμί με βούτυρο για να μπορέσει η Σοφία να έχει ένα πλήρες γεύμα. Κάποιες αλήθειες ήταν πολύ βαριές για να τις μοιραστεί με αγνώστους. Μέσα από τον καθρέφτη παρατήρησε ότι ο άντρας την παρακολουθούσε με μια έκφραση που δεν μπορούσε να αποκρυπτογραφήσει πλήρως. Δεν ήταν λύπη, θα το αναγνώριζε αμέσως. Έμοιαζε περισσότερο με κάτι σαν σκέψη. «Ο πρώην σύζυγός σας δεν βοηθάει?» ρώτησε εκείνος μετά από μια στιγμή. «Απλώς εξαφανίστηκε όταν ανακάλυψε ότι ήμουν έγκυος». Η Κλάρα απάντησε, εκπλήσοντας τον εαυτό της ξανά με τη δική της ειλικρίνεια. «Δεν ξέρω πού είναι και ειλικρινά δεν με νοιάζει.
«Πενιάζει μόνο η κόρη μου». Ένα επίμονο δάκρυ ξέφυγε και κύλησε στο πρόσωπό της. Το σκούπισε γρήγορα, ελπίζοντας ότι ο επιβάτης δεν το είχε παρατηρήσει. Το φανάρι έγινε ξανά κόκκινο και η Κλάρα εκμεταλλεύτηκε την παύση για να πάρει μια βαθιά ανάσα και να συνέλθει. Δεν μπορούσε να αντέξει οικονομικά να χάσει τον έλεγχο. Τώρα αυτό που δεν ήξερε ήταν ότι ο άντρας στο πίσω κάθισμα δεν ήταν ένας συνηθισμένος στέλεχος. Ο Ερίκος Βαστάκης, 41 ετών, ήταν ιδιοκτήτης μιας από τις μεγαλύτερες εταιρείες τεχνολογίας της χώρας. Το κίτρινο ταξί ήταν απλώς μια επιλογή για διακριτικότητα εκείνο το βράδυ, μια προσπάθεια να περάσει απαρατήρητος σε μια πόλη όπου το πρόσωπό του εμφανιζόταν συχνά σε επιχειρηματικά περιοδικά και κοινωνικές εκδηλώσεις. Καθώς παρακολουθούσε τη γυναίκα να παλεύει να συγκρατήσει τα δάκρυά της, κάτι μέσα του κινήθηκε. Εκείνη δεν ήταν η νύχτα των Χριστουγέννων που είχε σχεδιάσει, ούτε το είδος της συνάντησης που περίμενε να έχει, αλλά υπήρχε κάτι στην ήσυχη αξιοπρέπεια αυτής της γυναίκας, στον τρόπο που προσπαθούσε να κρύψει τον πόνο της, ενώ έκανε τι ήταν απαραίτητο για την κόρη της, που τον άγγιξε βαθιά. «Πόσο καιρό ακόμα σκοπεύετε να δουλέψετε σήμερα?» ρώτησε ο Ερίκος, κοιτώντας το ρολόι του χεριού του. Η Κλάρα πήρε μια βαθιά ανάσα πριν απαντήσει. «Όσο χρειαστεί, κύριε, πιθανότατα μέχρι μετά τα μεσάνυχτα». Ο Ερίκος κούνησε καταφατικά το κεφάλι σιωπηλά, παρατηρώντας την πόλη μέσα από το παράθυρο. Φώτα αναβόσβηναν, οικογένειες περνούσαν. Το πνεύμα των Χριστουγέννων ήταν παντού, εκτός από μέσα σε εκείνο το ταξί, όπου μια μητέρα δούλευε, ενώ η κόρη της περίμενε στο σπίτι. Το ταξί σταμάτησε μπροστά στην επιβλητική είσοδο του ξενοδοχείου Έμβλημα. Η μισελινοειδής δομή, φωτισμένη με γαλάζια φώτα την παραμονή των Χριστουγέννων, αντιπαραβάλλονταν με τα συμβατικά κτίρια γύρω της. Η Κλάρα σταμάτησε το ταξίμετρο και γύρισε για να πει το ποσό της διαδρομής. «Είναι 57,40», είπε επιστρέφοντας στην επαγγελματική της στάση. Ο Ερίκος κοίταξε ακόμα μια φορά την κορνίζα στο ταμπλό, πριν βγάλει το πορτοφόλι από την εσωτερική τσέπη του σακακιού του. «Η κόρη σας», ξεκίνησε διστάζοντας για μια στιγμή, «πιστεύει στον Άγιο Βασίλη». Η ερώτηση ευνηδίασε την Κλάρα, γιατί ένας άγνωστος θα ενδιαφερόταν για αυτό. «Ναι», απάντησε επιτρέποντας σε ένα κουρασμένο χαμόγελο να εμφανιστεί στο πρόσωπό της. Του έγραψε ένα γράμμα την περασμένη εβδομάδα. Ζήτησε μια κούκλα που μιλάει και ένα βιβλίο ιστοριών. «Και τι θα γίνει όταν ξυπνήσει αύριο?» ρώτησε εκείνος, ο τόνος του χωρίς κρίση, απλώς γνήσια περίεργος. Η Κλάρα κατάπιε. Η υφασμάτινη κούκλα που είχε καταφέρει να αγοράσει ήταν όμορφη, αλλά απήχε πολύ από την κούκλα που μιλάει, που τόσο επιθυμούσε η Σοφία αφού την είχε δει στην τηλεόραση. «Θα πάρει μια κούκλα», απάντησε απλά, παραλείποντας ότι δεν θα ήταν αυτή των ονείρων της κόρης της. Ο Άγιος Βασίλης εμφανίζεται πάντα, ακόμα και όταν ο προϋπολογισμός είναι περιορισμένος. Ο Ερίκος την άκουσε αργά, σαν να έπαιρνε μια απόφαση. Αντί να δώσει τα χρήματα της διαδρομής, έβαλε το πορτοφόλι του στην τσέπη και έβγαλε το κινητό του. «Είπατε ότι θα δουλέψετε μέχρι μετά τα μεσάνυχτα?» ρώτησε τα δάχτυλά του να γλιστρούν στην οθόνη της συσκευής. «Ναι, κύριε», απάντησε η Κλάρα, αρχίζοντας να νιώθει άβολα με την τροπή της συζήτησης. Είχε ήδη επιβάτες που προσπάθησαν να φλερτάρουν πριν, και εκείνη δεν φαινόταν να είναι η στιγμή για κάτι τέτοιο. «Έχω μια πρόταση για εσάς», είπε ο Ερίκος, σηκώνοντας τα μάτια από το κινητό του. «Δεν είναι τίποτα ανάρμοστο», πρόσθεσε γρήγορα, παρατηρώντας την επιφυλακτική της έκφραση. «Είμαι διατεθειμένος να πληρώσω 5.000 ευρώ για μια ειδική διαδρομή». Τα μάτια της Κλάρας άνοιξαν διάπλατα. 5.000 ευρώ ήταν περισσότερα από όσα κέρδιζε σε έναν ολόκληρο μήνα. «Τι είδους διαδρομή?» ρώτησε η δυσπιστία εμφανή στη φωνή της. «Πρέπει να περάσω από κάποια μέρη πριν τα μεσάνυχτα», εξήγησε εκείνος. «Μετά από αυτό, θα είστε ελεύθεροι να πάτε σπίτι με την κόρη σας, με 5.000 ευρώ στην τσέπη σας». Η προσφορά ήταν πολύ δελεαστική για να την αγνοήσει, αλλά χρόνια στους δρόμους της Αθήνας είχαν διδάξει την Κλάρα να είναι επιφυλακτική, με προτάσεις που φαινόταν πολύ καλές για να είναι αληθινές. «Τι ακριβώς θα έπρεπε να κάνω?» ρώτησε, γυρνώντας στο κάθισμα για να τον κοιτάξει απευθείας. «Πρώτα να με πάτε στο διαμέρισμά μου να πάρω κάποια πράγματα», απάντησε ο Ερίκος ήρεμα. «Μετά να περάσουμε από κάποια μαγαζιά που ξέρω ότι θα είναι ανοιχτά μέχρι αργά και τέλος», έκανε μια παύση. «Να με πάτε στο σπίτι σας να γνωρίσω την κόρη σας». Η Κλάρα ένιωσε το αίμα της να παγώνει στις φλέβες της.
Για μια στιγμή όλη η κούραση εξαφανίστηκε. Αντικατασταθήσα από ένα άγριο προστατευτικό ένστικτο. «Ούτε να το σκέφτεστε», απάντησε σταθερά το χέρι της ήδη στη ζώνη ασφαλείας. «Παρακαλώ, πληρώστε τη διαδρομή και κατεβείτε από το ταξί». Ο Ερίκος φάνηκε γνήσια έκπληκτος με την αντίδραση. «Όχι, περιμένετε, νομίζω ότι παρεξηγήσατε», είπε εκείνος, σηκώνοντας τα χέρια του σε μια ειρηνευτική χειρονομία. «Αφήστε με να εξηγήσω καλύτερα. Δεν υπάρχει τίποτα να εξηγήσετε», τον έκοψε η Κλάρα, ο φόβος δίνοντας τη θέση του στον θυμό. «Δεν ξέρω ποιος νομίζετε ότι είμαι, αλλά δεν θα φέρω έναν άγνωστο κοντά στην κόρη μου. Ούτε για 5.000 ευρώ, ούτε για...» Ο Ερίκος πήρε μια βαθιά ανάσα, συνειδητοποιώντας πώς είχαν ακουστεί τα λόγια του. «Το όνομά μου είναι Ερίκος Βαστάκης», είπε αργά. «Είμαι ο διευθύνων σύμβουλος της Apex Digital. Δεν είμαι αρπακτικός. Είμαι απλώς κάποιος που δίστασε, σαν να διάλεγε τις λέξεις. Κάποιος που δεν έχει οικογένεια να περάσει τα Χριστούγεννα και που συγκινήθηκε από την κατάσταση. Σας?» Η Κλάρα στένεψε τα μάτια της, ακόμα καχύποπτη. «Περιμένετε να πιστέψω ότι ένας εκατομμυριούχος διευθύνων σύμβουλος αποφάσισε να πάρει ένα συνηθισμένο ταξί την παραμονή των Χριστουγέννων?» Ο Ερίκος χαμογέλασε ελαφρώς. «Μπορείτε να ψάξετε το όνομά μου στο Google», πρότεινε δίνοντάς της την επαγγελματική του κάρτα. «Μερικές φορές προτιμώ να περνάω απαρατήρητος. Τα αυτοκίνητα με οδηγό τραβούν πολύ την προσοχή». Η Κλάρα έπιασε το κινητό με ελαφρώς τρεμάμενα χέρια και πληκτρολόγησε το όνομά του. Τα αποτελέσματα εμφανίστηκαν αμέσως. Ερίκος Βαστάκης, 41 ετών, ιδρυτής και διευθύνων σύμβουλος της Apex Digital, μιας από τις μεγαλύτερες εταιρείες τεχνολογίας της χώρας. Πολλές φωτογραφίες έδειχναν τον ίδιο άντρα που καθόταν στο πίσω κάθισμα του ταξί της. «Γιατί?» ξεκίνησε αυτή, μπερδεμένη. «Γιατί να σας νοιάζει η κατάστασή μου?» Ο Ερίκος κοίταξε από το παράθυρο για μια στιγμή πριν απαντήσει. «Επειδή ήμουν στην άλλη πλευρά», είπε τελικά. «Η μητέρα μου ήταν επίσης ανήπαντρη και δούλευε σε 2 δουλειές για να με συντηρήσει. Υπήρξαν πολλά Χριστούγεννα που δεν μπόρεσε να είναι μαζί μου». Έκανε μια παύση, τα μάτια του χαμένα σε κάποια μακρινή ανάμνηση. «Αυτό που προτείνω είναι απλό. Θέλω να βοηθήσω εσάς και την κόρη σας να έχετε ευτυχισμένα Χριστούγεννα, χωρίς κρυφές προθέσεις, χωρίς κρυφές προϋποθέσεις, απλώς μια χειρονομία καλοσύνης, ας πούμε». Η Κλάρα δίσταζε ακόμα, το μητρικό ένστικτο προστασίας, παλεύοντας ενάντια στην οικονομική ανάγκη και την απελπισμένη επιθυμία να είναι με την κόρη της εκείνο το βράδυ. «Πώς μπορώ να σας εμπιστευτώ?» ρώτησε τελικά. Ο Ερίκος σκέφτηκε για μια στιγμή. «Μπορούμε να κάνουμε τα πάντα φανερά», απάντησε. «Πάμε πρώτα να πάρουμε τα δώρα. Μετά μπορείτε να τηλεφωνήσετε στην γειτόνισά σας και να την ειδοποιήσετε ότι φέρνετε κάποιον. Μπορούμε να συμφωνήσουμε σε μια κωδική λέξη, κάτι που μόνο εσείς και αυτή να ξέρετε, για να τη χρησιμοποιήσει αν παρατηρήσει κάτι ύποπτο. Και θα είστε δίπλα μου όλη την ώρα». Η πρόταση ήταν λογική και οι προτινόμενες προφυλάξεις έδειχναν ότι κατανοούσε τις ανησυχίες της. Ωστόσο, χρόνια δυσκολιών είχαν διδάξει την Κλάρα να αμφιβάλλει για απροσδόκητες χειρονομίες καλοσύνης. «Γιατί θα το κάνατε αυτό?» ρώτησε η φωνή της τώρα πιο απαλή. «Γιατί εγώ? Γιατί σήμερα?» Ο Ερίκος χαμογέλασε μελαγχολικά. «Ας πούμε ότι προσπαθώ να ανακτήσω λίγο από το πνεύμα των Χριστουγέννων που έχασα με τα χρόνια», απάντησε. «Και μου θυμήσατε πόσα θυσίασε η μητέρα μου για μένα. Ίσως είναι ένας τρόπος να ανταποδώσω, ακόμα κι αν όχι απευθείας σε εκείνη». Άπλωσε το χέρι του με κάποια χαρτονομίσματα. «Εδώ είναι 1.000 ευρώ προκαταβολικά. Τα άλλα 4.000 ευρώ θα τα λάβετε όταν τελειώσουμε το βράδυ. Δεν έχει σημασία ποια θα είναι η απόφασή σας σχετικά με το αν θα μου επιτρέψετε να γνωρίσω την κόρη σας». Η Κλάρα κοίταξε τα χρήματα, νιώθοντας το βάρος των καθυστερημένων λογαριασμών, του εκκρεμούς νοικιού, της ειδοποίησης έξωσης. Με αυτό το ποσό θα μπορούσε να λύσει τα πιο επίγοντα προβλήματά της και να αγοράσει αξιοπρεπή δώρα για τη Σοφία. Και το πιο σημαντικό, θα μπορούσε να είναι μαζί της πριν τα μεσάνυχτα. «Γιατί δεν μου λέτε περισσότερα για αυτό το σχέδιο, καθώς οδηγούμε προς το διαμέρισμά σας?» πρότεινε τελικά, βάζοντας το ταξί σε κίνηση. Ο Ερίκος χαμογέλασε. Ένα γνήσιο χαμόγελο που φώτισε τα κουρασμένα του μάτια. «Είναι το πρώτο βήμα για ένα αξέχαστο Χριστούγεννα», είπε βάζοντας το κινητό στην τσέπη του. «Για όλους μας». Η Κλάρα δεν ήταν ακόμα εντελώς πεπισμένη, αλλά κάτι στην ειλικρίνειά του
την έκανε να συνεχίσει να οδηγεί. Το ταξί έφυγε από το ξενοδοχείο και μπήκε ξανά στην κίνηση της πόλης, τώρα λίγο λιγότερο μποτιλιαρισμένο. «Το διαμέτρωμά σας είναι πού?» ρώτησε αυτή, ρυθμίζοντας τον καθρέφτη. «Στο Κολονάκι», απάντησε ο Ερίκος, «στην οδό Αναγνωστοπούλου». «Την ξέρετε?» Η Κλάρα κούνησε καταφατικά το κεφάλι. Ήταν μια από τις πιο ακριβές γειτονιές της πόλης, κάτι που έκανε την ιστορία του ακόμα πιο εύλογη. Καθώς οδηγούσε, παρατηρούσε περιστασιακά τον άντρα στον καθρέφτη. Δεν έμοιαζε καθόλου με την εικόνα που είχε για έναν εκατομμυριούχο διευθύνοντα σύμβουλο. Δεν υπήρχε αλαζονία στις χειρονομίες του, ούτε ανυπομονησία στα λόγια του, μόνο μια μελαγχολική ηρεμία. Και ένα βλέμμα που τώρα αντιλαμβανόταν ότι κουβαλούσε τη δική του δόση μοναξιάς. «Πόσο καιρό δουλεύετε ως οδηγός ταξί?» ρώτησε εκείνος, σπάζοντας τη σιωπή που είχε εγκατασταθεί. «3 χρόνια», απάντησε η Κλάρα. «Αφού έφυγε ο πατέρας της Σοφίας, χρειάστηκα μια δουλειά με ευέλικτο ωράριο για να την φροντίζω. Και πριν από αυτό, ήμουν διοικητική βοηθός σε μια κατασκευαστική εταιρεία», είπε αυτή, θυμούμενη μια ζωή που φαινόταν να έχει συμβεί σε μια άλλη ύπαρξη. «Είχα έναν λογικό μισθό, ασφάλιση υγείας, προοπτική ανάπτυξης, αλλά όταν έμεινα έγκυος, δεν χρειάστηκε να τελειώσει την πρόταση. Ήταν μια ιστορία πολύ συνηθισμένη στην Ελλάδα, γυναίκες που έχαναν ευκαιρίες καριέρας όταν γίνονταν μητέρες, ειδικά ανήπαντρες μητέρες. Η Apex Digital έχει μια πολιτική υποστήριξης για ανήπαντρες μητέρες και πατέρες», σχολίασε ο Ερίκος, σαν να σκεφτόταν φωναχτά. «Βρέφων νηπιακός σταθμός στον χώρο εργασίας. Ευέλικτο ωράριο, εκτεταμένη άδεια». Η Κλάρα χαμογέλασε χωρίς χιούμορ. «Πρέπει να είναι υπέροχο για όποιον βρίσκει δουλειά εκεί», απάντησε. «Αλλά αμφιβάλλω αν προσλαμβάνουνε κάποιον χωρίς ολοκληρωμένο πανεπιστήμιο και με ένα κενό 3 ετών στο βιογραφικό». Ο Ερίκος δεν, απάντησε αμέσως, φαινόμενος να σκέφτεται κάτι. Το ταξί έστριψε στην οδό Αναγνωστοπούλου, όπου υψώνονταν πολυτελή κτίρια, όλα διακοσμημένα για τα Χριστούγεννα, με φώτα και κομψά στολίδια. Στάθμευσε μπροστά στην αναγραφόμενη διεύθυνση, ένα κτίριο με μοντέρνα πρόσωψη και άψογη θυρωρία. «Περιμένετε εδώ», ζήτησε ο Ερίκος. «Επιστρέφω σε 10 λεπτά». Η Κλάρα κούνησε καταφατικά το κεφάλι, παρακολουθώντας τον να μπαίνει στο κτίριο, αφού χαιρέτησε τον θυρωρό με το όνομά του. Μόλις έμεινε μόνη, έπιασε το κινητό και τηλεφώνησε στην κυρία Ελβίρα. «Πώς είναι η Σοφία?» ρώτησε, μόλις απάντησε η ηλικιωμένη. «Είναι καλά, αγάπη μου», απάντησε η γειτόνισσα με κουρασμένη φωνή. «Κατέληξε να κοιμηθεί στον καναπέ περιμένοντας εσένα». Ρώτησε καμιά 20 φορές τι ώρα θα έφτανες. Η Κλάρα ένιωσε την καρδιά της να σφίγγεται. «Πείτε της ότι θα είμαι στο σπίτι νωρίτερα από το αναμενόμενο», είπε, ένα γνήσιο χαμόγελο να εμφανίζεται στα χείλη της, «και ότι ίσως τα Χριστούγεννα είναι πιο ξεχωριστά από ό,τι φανταζόμασταν». «Συνέβη κάτι, κορίτσι μου?» ρώτησε η κυρία Ελβίρα, η περιέργεια εμφανής στη φωνή της. «Ίσως», απάντησε η Κλάρα κοιτώντας το κτίριο όπου είχε μπει ο Ερίκος. «Δεν είμαι ακόμα σίγουρη, αλλά νομίζω ότι...» δίστασε. «Νομίζω ότι ένα μικρό χριστουγεννιάτικο θαύμα μπορεί να συμβαίνει». Ακριβώς 11 λεπτά αργότερα, οι πόρτες του ανελκυστήρα άνοιξαν και ο Ερίκος βγήκε κρατώντας 2 μεγάλες σακούλες και μια εκτελεστική τσάντα. Φορούσε τώρα πιο casual ρούχα, σκούρο τζιν και ένα μπλε σκούρο πουλόβερ που αντικαθιστούσαν το επίσημο κοστούμι. Ο θυρωρός έτρεξε να τον βοηθήσει, αλλά εκείνος αρνήθηκε με μια ευγενική χειρονομία και κατευθύνθηκε προς το ταξί. Η Κλάρα παρατήρησε την μεταμόρφωση με περιέργεια. Χωρίς το κοστούμι, φαινόταν λιγότερο εκφοβιστικός, πιο ανθρώπινος. Ο Ερίκος έβαλε τις σακούλες στο πορτμπαγκάζ και επέστρεψε στο πίσω κάθισμα. «Πού πάμε τώρα?» ρώτησε η Κλάρα βάζοντας μπροστά το αυτοκίνητο. «Στο εμπορικό κέντρο Golden Hall», απάντησε εκείνος συμβουλευόμενος στο ρολόι του. «Έχουμε ακόμα χρόνο πριν κλείσουν για τις γιορτές». Το ταξί γλίστρισε στους στολισμένους δρόμους, τώρα λιγότερο μποτιλιαρισμένους, καθώς οι άνθρωποι έφταναν στους χριστουγεννιάτικους προορισμούς τους. Μικρές νυφάδες βαμβακιού προσομοίωναν χιόνι στις βιτρίνες των μαγαζιών. Μια ηρωνία σε μια ζεστή νύχτα του Δεκεμβρίου στην Αθήνα. «Μπορώ να ρωτήσω τι σχεδιάζετε?» ρίσκαρε η Κλάρα, ρυθμίζοντας τον καθρέφτη για να τον δει καλύτερα. Ο Ερίκος χαμογέλασε, φαινόμενος πιο χαλαρός στα casual ρούχα. «Θέλω η κόρη σας να έχει τα Χριστούγεννα που της αξίζουν», απάντησε απλά. «Και θέλω να είστε εκεί, για να δείτε το πρόσωπό της όταν ξυπνήσει αύριο το πρωί». Η Κλάρα ένιωσε την καρδιά της να σφίγγεται από τη συγκίνηση.
3 χρόνια ως οδηγός ταξί είχαν σκληρύνει την καρδιά της, κάνοντας την σκεπτικίστρια απέναντι στην ανιδιοτελή καλοσύνη. Αλλά υπήρχε κάτι στον τρόπο που μιλούσε ο Ερίκος, μια μελαγχολική ειλικρίνεια που την έκανε να θέλει να πιστέψει. Ζήτησε μια κούκλα που μιλάει, σχολίασε χαμηλόφωνα. Την είδα στη βιτρίνα του παιχνιδάδικου στο εμπορικό κέντρο. Κοστίζει σχεδόν το 1/3 του νοικιού μου. Ο Ερίκος κούνησε καταφατικά το κεφάλι, κάνοντας μια νοητική σημείωση. Τι άλλο θα ήθελε, τι θα την έκανε πραγματικά ευτυχισμένη. Η Κλάρα σκέφτηκε για μια στιγμή, αφήνοντας τον εαυτό της να φανταστεί έναν κόσμο όπου οι οικονομικοί περιορισμοί δεν υπήρχαν. Λατρεύει τα βιβλία ιστοριών. Πάντα δανειζόμαστε από τη Δημοτική Βιβλιοθήκη, αλλά ονειρεύεται να έχει τα δικά της βιβλία με το όνομά της, γραμμένο πάνω τους. Ένα απαλό χαμόγελο σχηματίστηκε στα χείλη της και αναφέρει πάντα ότι θα ήθελε να έχει ένα φόρεμα πριγκίπισσας ίδιο με αυτό της κοπέλας στην τηλεόραση. Νομίζω από κάποιο κινούμενο σχέδιο. Ο Ερίκος άκουγε προσεκτικά, σαν κάθε λέξη, να ήταν μια σημαντική οδηγία για ένα πολύτιμο έργο. «Και εσείς», ρώτησε εκείνος ευνηδιάζοντάς την, «τι θα θέλατε να πάρετε για τα Χριστούγεννα?» Η ερώτηση την έπιασε απροετοίμαστη. Πόσο καιρό δεν είχε σκεφτεί δώρα για τον εαυτό της. Χρόνια. Ίσως από τότε που γεννήθηκε η Σοφία και όλες οι προτεραιότητές της άλλαξαν. «Εγώ», επανέλαβε σχεδόν άπιστα, «δεν χρειάζομαι δώρα. Το να είμαι με την κόρη μου θα ήταν ήδη αρκετό». «Το καταλαβαίνω αυτό», απάντησε ο Ερίκος με ένα νεύμα, «αλλά αν μπορούσατε να έχετε κάτι, οτιδήποτε, τι θα ήταν?» Η Κλάρα σκέφτηκε, καθώς οδηγούσε το ταξί προς το εμπορικό κέντρο. Τι πραγματικά επιθυμούσε? Ένα καλύτερο διαμέρισμα, οικονομική ασφάλεια. Η απάντηση ήρθε από ένα απροσδόκητο μέρος. Από μια σχεδόν ξεχασμένη επιθυμία. «Ένα βιβλίο», είπε τελικά, «100 χρόνια μοναξιάς» του Γκαμπριέλ Γκαρσία Μάρκες. Άρχισα να το διαβάζω στη Δημοτική Βιβλιοθήκη πριν από χρόνια, πριν γεννηθεί η Σοφία, αλλά ποτέ δεν κατάφερα να το τελειώσω. Πάντα ήθελα να έχω το δικό μου αντίτυπο. Ο Ερίκος χαμογέλασε. Ένα γνήσιο χαμόγελο που έφτασε στα μάτια του. «Ένα βιβλίο», επανέλαβε εκείνος, σαν να τον ευχαριστούσε η απάντηση. Μια εξαιρετική επιλογή. Το εμπορικό κέντρο Golden Hall εμφανίστηκε μπροστά τους, τα χριστουγεννιάτικα φώτα του να λάμπουν έντονα στον νυχτερινό ουρανό. Η Κλάρα στάθμευσε το ταξί στην κύρια είσοδο, αλλά πριν μπορέσει να σβήσει τον κινητήρα, ο Ερίκος της έδωσε μια μαύρη κάρτα. «Η εταιρική μου κάρτα», εξήγησε. «Θέλω να μπείτε μαζί μου και να επιλέξετε τα δώρα για τη Σοφία. Εσείς γνωρίζετε τα γούστα της καλύτερα από οποιονδήποτε». Η Κλάρα κοίταξε την κάρτα σαν να ήταν ένα εξωγήινο αντικείμενο. «Δεν μπορώ να το δεχτώ αυτό», διαμαρτυρήθηκε. «Είναι ήδη υπερβολικό αυτό που κάνετε». «Δεν σας το δίνω», διευκρίνησε ο Ερίκος. «Ζητώ τη βοήθειά σας για να επιλέξουμε τα σωστά δώρα. Θεωρήστε το μέρος της δουλειάς σας απόψε», μίλησε, με τόση φυσικότητα που η Κλάρα σχεδόν πίστεψε ότι ήταν ένα συνηθισμένο αίτημα. Μετά από μια στιγμή δισταγμού, δέχτηκε την κάρτα και την έβαλε στην τσάντα της. «Θα παρκάρω σωστά», είπε αυτή, ανάβοντας τα αλάρμ, «και μετά μπορούμε να μπούμε». Το εμπορικό κέντρο ήταν ακόμα σχετικά γεμάτο, με καταναλωτές της τελευταίας στιγμής να ψάχνουν δώρα πριν το κλείσιμο. Η Κλάρα ένιωθε εκτός τόπου καθώς περπατούσε δίπλα στον Ερίκο, σαν να βρισκόταν σε έναν κόσμο στον οποίο δεν ανήκε. Η στολή της οδηγού ταξί, μαύρο παντελόνι και κίτρινο πόλο μπλουζάκι, αντιπαραβάλλονταν με τα κομψά ρούχα των συνηθισμένων θαμώνων του Golden Hall. «Μην ανησυχείτε γι' αυτό», είπε ο Ερίκος, παρατηρώντας την αμηχανία της. «Κανείς δεν προσέχει». Είχε δίκιο φυσικά. Την παραμονή των Χριστουγέννων όλοι ήταν πολύ απασχολημένοι με τις δικές τους αγορές για να παρατηρήσουν μια οδηγό ταξί έξω από το φυσικό της περιβάλλον. Η πρώτη στάση ήταν το παιχνιδάδικο. Η Κλάρα περπάτησε κατευθείαν στο τμήμα με τις κούκλες και βρήκε ακριβώς αυτό που είχε ζητήσει η Σοφία. Μια κούκλα με καστανά σγουρά μαλλιά που τραγουδούσε νανουρίσματα όταν την αγκάλιαζες. Την πήρε με προσοχή, σαν να ήταν φτιαγμένη από κρίσταλο. «Θα την λατρέψει», μουρμούρισε, περισσότερο για τον εαυτό της παρά για τον Ερίκο. «Βάλτε το στο καρότσι», την ενθάρρυνε εκείνος παίρνοντας ένα καρότσι αγορών, «και ας ψάξουμε για μερικές ακόμα επιλογές. Κάθε παιδί αξίζει περισσότερα από ένα δώρο τα Χριστούγεννα». Η Κλάρα δίστασε. «Δεν θέλω να κακομάθει». «Μην ανησυχείτε», την καθησύχασε ο Ερίκος. «Κάποια πρακτικά πράγματα, άλλα διασκεδαστικά, μια ισορροπία.
Πέρασαν από τους διαδρόμους του μαγαζιού με την Κλάρα να επιλέγει προσεκτικά αντικείμενα που ήξερε ότι θα ενθουσίαζαν τη Σοφία. Ένα σετ βιβλίων ιστοριών με πολύχρωμα εξώφυλλα, ένα μικρό κιτ γιατρίνας, επάγγελμα που το κορίτσι έλεγε ότι ήθελε να ακολουθήσει όταν μεγαλώσει, ένα πάζλ με ζώα του δάσους, ένα αστραφτερό μπλε φόρεμα που της θύμιζε μια πριγκίπισσα από κινούμενα σχέδια και μια καινούρια τσάντα για να αντικαταστήσει την παλιά που ήδη σχιζόταν στις ραφές. Κάθε αντικείμενο που έβαζε στο καρότσι έκανε την καρδιά της να χτυπά πιο γρήγορα, τόσο από χαρά όσο και από μια παράξενη ενοχή. Ποτέ δεν είχε μπορέσει να δώσει τόσα πράγματα στην κόρη της ταυτόχρονα. Ένα μέρος της φοβόταν ότι η Σοφία θα συνήθιζε ένα πρότυπο αδύνατο να διατηρηθεί. Θα νομίσει ότι ο Άγιος Βασίλης πλούτησε ξαφνικά, σχολίασε προσπαθώντας να ακούγεται αδιάφορη, αλλά η ανησυχία φαινόταν στη φωνή της. Ο Ερίκος αντιλήφθηκε την ανησυχία της. «Μπορούμε να πούμε ότι κάποια από τα δώρα είναι δικά μου, όχι του Άγιου Βασίλη», πρότεινε, σαν ένας φίλος της οικογένειας που εμφανίστηκε την παραμονή των Χριστουγέννων. Η Κλάρα θεώρησε την πρόταση έναν φίλο της οικογένειας. Η περιγραφή φαινόταν περίεργα κατάλληλη για κάποιον που είχε γνωρίσει πριν από λιγότερο από 2 ώρες, αλλά που επρόκειτο να μεταμορφώσει εντελώς τα Χριστούγεννα της ίδιας και της Σοφίας. Αφού πλήρωσαν για το μικρό βουνό των δώρων, η Κλάρα απέφυγε να κοιτάξει τη συνολική αξία στο τερματικό, κατευθύνθηκαν σε ένα βιβλιοπωλείο του εμπορικού κέντρου. Ο Ερίκος πήρε αμέσως ένα αντίτυπο του 100 χρόνια μοναξιάς με σκληρό εξώφυλλο από την επετειακή έκδοση. «Για εσάς», είπε απλά βάζοντας το βιβλίο στα χέρια της. Η Κλάρα πέρασε τα δάχτυλά της στο εικονογραφημένο εξώφυλλο, νιώθοντας την υφή του χαρτιού. Ένα τόσο απλό αντικείμενο, αλλά που αντιπροσώπευε κάτι που είχε παραμελήσει εδώ και καιρό. Χρόνο για τον εαυτό της, για τα δικά της ενδιαφέροντα και απολαύσεις. «Ευχαριστώ», είπε η φωνή της ελαφρώς πνιγμένη, αλλά δεν χρειαζόταν. «Όλοι χρειάζονται ένα καλό βιβλίο», διέκοψε ο Ερίκος απαλά, ειδικά οι μητέρες που αφιερώνουν όλο τους τον χρόνο στα παιδιά τους. Αγόρασαν μερικά ακόμα παιδικά βιβλία, συμπεριλαμβανομένης μιας εικονογραφημένης έκδοσης ελληνικών παραμυθιών. Όταν βγήκαν από το βιβλιοπωλείο, ο Ερίκος συμβουλεύτηκε ξανά το ρολόι. «Έχουμε ακόμα 1 ώρα πριν κλείσουν τα μαγαζιά», παρατήρησε. Άλλη μια στάση. Η Κλάρα κοίταξε μπερδεμένη τις σακούλες που ήδη κουβαλούσαν. «Τι άλλο θα μπορούσαμε να αγοράσουμε? Έχουμε ήδη περισσότερα από αρκετά». Ο Ερίκος χαμογέλασε με έναν ενιγματικό τρόπο. «Κάτι για εσάς, κάτι ξεχωριστό για την παραμονή των Χριστουγέννων». Πριν προλάβει να διαμαρτυρηθεί, εκείνος την οδήγησε απαλά σε ένα κατάστημα γυναικείων ρούχων. Η Κλάρα ένιωθε ακόμα πιο εκτός τόπου εκεί, ανάμεσα στα κομψά ρούχα και τις τιμές που ποτέ δεν θα μπορούσε να πληρώσει. «Δεν μπορώ», άρχισε να λέει, αλλά ο Ερίκος την διέκοψε ξανά. «Απλώς ένα φόρεμα», είπε εκείνος, «για να γιορτάσετε τα Χριστούγεννα με την κόρη σας, κάτι που θα σας κάνει να νιώσετε ξεχωριστή στην πιο ξεχωριστή νύχτα του χρόνου». Υπήρχε κάτι στον τρόπο που μιλούσε, χωρίς λύπη ή υποτίμηση, απλώς μια ειλικρινής ευγένεια που έκανε την Κλάρα να υποχωρήσει. Μια υπάλληλος πλησίασε και ο Ερίκος εξήγησε ότι χρειάζονταν ένα φόρεμα για μια χριστουγεννιάτικη γιορτή. Η υπάλληλος αξιολόγησε την Κλάρα με επαγγελματικό βλέμμα, αγνοώντας εντελώς τη στολή της οδηγού ταξί. «Έχω μερικές επιλογές που θα ήταν τέλειες», είπε οδηγώντας τους στο κατάστημα. Η Κλάρα δοκίμασε 3 φορέματα, νιώθοντας σαν έφηβη που πηγαίνει στον πρώτο της χορό. Το τρίτο, ένα σκούρο κόκκινο φόρεμα, απλό αλλά κομψό, που έπεφτε τέλεια στο σώμα της, έκανε τα μάτια της να λάμψουν όταν είδε τον εαυτό της στον καθρέφτη. Πόσο καιρό δεν είχε δει τον εαυτό της έτσι, ως γυναίκα, όχι μόνο ως μητέρα της Σοφίας ή ως οδηγό ταξί που οι επιβάτες μετά βίας παρατηρούσαν. Όταν βγήκε από το δοκιμαστήριο, αντιλήφθηκε ότι ο Ερίκος την παρακολουθούσε με μια έκφραση που δεν μπορούσε να αποκρυπτογραφήσει πλήρως. Υπήρχε θαυμασμός εκεί, σίγουρα, αλλά και κάτι περισσότερο, ένα είδος αναγνώρισης. «Τέλεια», είπε απλά. Ενώ η υπάλληλος τύλιγε το φόρεμα, η Κλάρα παρατήρησε τον Ερίκο να επιλέγει διακριτικά ένα χρυσό φουλάρι και ένα μικρό κουτί κοσμημάτων από το τμήμα αξέσουαρ, προσθέτοντάς τα στην αγορά χωρίς να σχολιάσει. Βγήκαν από το εμπορικό κέντρο, φορτωμένοι με σακούλες, ο ουρανός της Αθήνας τώρα εντελώς σκοτεινός, διάσπαρτος από κάποια επίμονα αστέρια που κατάφερναν να λάμπουν μέσα από τη φωτορύπανση της πόλης. Στο ταξί,
Ο Ερίκος βοήθησε να οργανώσουν όλες τις αγορές στο porte-bagages. «Τι ώρα είναι?» ρώτησε η Κλάρα ξαφνικά ανήσυχη για τον χρόνο. «Σχεδόν 10:30», απάντησε ο Ερίκος ελέγχοντας το ρολόι του. «Έχουμε ακόμα χρόνο». «Χρόνο γιατί?» ρώτησε αυτή, η περιέργεια αναμεμειγμένη με έναν ενθουσιασμό που δεν είχε νιώσει εδώ και χρόνια. Ο Ερίκος χαμογέλασε, εκείνο το χαμόγελο που τώρα άρχιζε να φαίνεται οικείο. «Για να μεταμορφώσουμε ένα συνηθισμένο διαμέρισμα σε ένα χριστουγεννιάτικο σκηνικό αντάξιο των ονείρων της Σοφίας», απάντησε, κλείνοντας το porte-bagages, «και για να είστε εσείς στο σπίτι όταν το ρολόι δείξει μεσάνυχτα». Το ταξίδι έσχισε τους δρόμους της Αθήνας, τώρα σημαντικά πιο άδειους. Ενώ οδηγούσε, η Κλάρα τηλεφώνησε ξανά στην κυρία Ελβίρα για να την ειδοποιήσει ότι θα ήταν στο σπίτι, νωρίτερα από το αναμενόμενο. «Πώς είναι η Σοφία?» ρώτησε, η καρδιά της να επιταχύνει σκεπτόμενη την κόρη της. «Κοιμάται σαν αγγελούδι», απάντησε η ηλικιωμένη, η φωνή της κουρασμένη αλλά ευγενική. Προσπάθησε να μείνει ξύπνια, η καημένη, είπε ότι ήθελε να δει τον Άγιο Βασίλη να έρχεται. Η Κλάρα χαμογέλασε, φανταζόμενη την κόρη της να παλεύει με τον ύπνο, αποφασισμένη να περιμένει τον μυθικό επισκέπτη. «Φέρνω έναν φίλο», είπε διστακτικά, κοιτώντας τον καθρέφτη τον Ερίκο, ο οποίος προσποιήθηκε ότι δεν άκουγε τη συζήτηση. «Θα με βοηθήσει με κάποια πράγματα για τα Χριστούγεννα της Σοφίας». Υπήρξε μια σύντομη σιωπή στην άλλη άκρη της γραμμής. «Τι είδους φίλος?» ρώτησε η κυρία Ελβίρα, η δυσπιστία εμφανής στη φωνή της. «Ένας αξιόπιστος φίλος», απάντησε η Κλάρα επιλέγοντας τις λέξεις με προσοχή. «Κυρία Ελβίρα, θυμάστε όταν είπα ότι μια μέρα ο φύλακας άγγελος της Σοφίας θα εμφανιζόταν? Νομίζω ότι επιτέλους αποφάσισε να εκδηλωθεί». Αναφορά σε μια ιδιωτική συζήτηση που είχαν μήνες πριν, φάνηκε να καθησυχάζει την ηλικιωμένη. «Καταλαβαίνω», είπε αυτή με διαφορετικό τόνο στη φωνή. «Η πόρτα είναι ξεκλείδωτη. Θα σας περιμένω». Η Κλάρα έκλεισε το τηλέφωνο και πήρε μια βαθιά ανάσα. Ένα μέρος της ακόμα δεν πίστευε τι συνέβαινε. Ποιες ήταν οι πιθανότητες ένας εκατομμυριούχος να μπει στο ταξί στην παραμονή των Χριστουγέννων και να αποφασίσει να μεταμορφώσει τη ζωή της? Έμοιαζε με την πλοκή μιας από εκείνες τις γλυκανάλατες χριστουγεννιάτικες ταινίες που έπαιζαν στην τηλεόραση, όχι κάτι που συνέβαινε στην πραγματική ζωή, ειδικά όχι στη ζωή μιας ανήπαντρης οδηγού ταξί από το γαλάτσι. «Όλα καλά?» ρώτησε ο Ερίκος παρατηρώντας την σκεπτική της έκφραση. «Προσπαθώ να καταλάβω γιατί κάνετε όλα αυτά», απάντησε αυτή ειλικρινά. «Άνθρωποι σαν εσάς δεν συνηθίζουν να νοιάζονται για ανθρώπους σαν εμένα». Ο Ερίκος κοίταξε από το παράθυρο για μία στιγμή, παρατηρώντας τις χριστουγεννιάτικες διακοσμήσεις που περνούσαν θολά. «Άνθρωποι σαν εμένα», επανέλαβε σαν να δοκίμαζε τις λέξεις. «Νομίζετε ότι με γνωρίζετε, επειδή ξέρετε τη θέση μου και την καθαρή μου περιουσία». Υπήρχε μια θλίψη στη φωνή του που εξέπληξε την Κλάρα. «Συγγνώμη», είπε αυτή γρήγορα. «Δεν ήθελα να προσβάλλω». «Δεν προσβάλατε», διαβεβαίωσε εκείνος. «Είναι μια φυσική υπόθεση. Αλλά επιτρέψτε μου να σας πω κάτι που δεν βρίσκεται στα άρθρα περιοδικών ή στις σελίδες της Wikipedia». Έκανε μια παύση, σαν να οργάνωνε τις σκέψεις του. «Όταν ήμουν 10 ετών, η μητέρα μου δούλευε ως καθαρίστρια σε 3 διαφορετικά σπίτια. Την παραμονή των Χριστουγέννων, μια από τις οικογένειες για τις οποίες δούλευε, τη ζήτησε να μείνει μέχρι αργά, υποσχόμενη ένα γενναιόδωρο μπόνους. Δεν μπορούσε να αρνηθεί. Το νίκη ήταν καθυστερημένο, όπως και τα σχολικά μου είδη για την επόμενη χρονιά». Η Κλάρα άκουγε προσεκτικά, μειώνοντας ασυνείδητα την ταχύτητα του ταξί. «Έμεινα με τη γειτόνισσα, μια ηλικιωμένη κυρία όπως η κυρία Ελβίρα σας. Περίμενα και περίμενα, αλλά αποκοιμήθηκα πριν τα μεσάνυχτα. Όταν ξύπνησα το επόμενο πρωί, βρήκα τη μητέρα μου να κοιμάται στην καρέκλα της κουζίνας, εξαντλημένη, ακόμα με τα ρούχα της προηγούμενης ημέρας. Δίπλα στο μικροσκοπικό μας χριστουγεννιάτικο δέντρο υπήρχε ένα δώρο τυλιγμένο σε χαρτί σούπερ μάρκετ, ένα μικρό τηλεκατευθυνόμενο αυτοκίνητο, το μόνο δώρο που μπόρεσε να αγοράσει με τον μπόνους εκείνης της βραδιάς δουλειάς». Ο Ερίκος έκανε άλλη μια παύση, η φωνή του ελαφρώς πνιγμένη από τη συγκίνηση της ανάμνησης. «Αυτό που με σημάδεψε περισσότερο δεν ήταν το δώρο καθ' αυτό, αλλά το γεγονός ότι ήταν εκεί, ακόμα και για λίγες μόνο ώρες, πριν χρειαστεί να φύγει ξανά για άλλη δουλειά. Ήταν η πρώτη και τελευταία φορά που την είδα να κλαίει όταν τη ρώτησα αν είχε δει τον Άγιο Βασίλη.
Η Κλάρα ένιωσε έναν κόμπο στο λαιμό. Η ιστορία ήταν οδυνηρά οικία. «Όταν είπατε ότι θέλατε να είστε με την κόρη σας αυτά τα Χριστούγεννα», συνέχισε ο Ερίκος, «κάτι μέσα μου απλώς συνδέθηκε. Σαν να μπορούσα με κάποιο τρόπο να αλλάξω εκείνη τη νύχτα πριν από 30 χρόνια». Το ταξί σταμάτησε σε ένα κόκκινο φανάρι και στην σιωπή που ακολούθησε, η Κλάρα αντιλήφθηκε ότι σιωπηλά δάκρυα κυλούσαν στο πρόσωπό της. Τα σκούπισε γρήγορα. «Ευχαριστώ που μου το είπατε», είπε χαμηλόφωνα. Ο Ερίκος ένιωσε φαινομενικά επίσης συγκινημένος με τη δική του ιστορία. «Λοιπόν, όταν ρωτάτε γιατί το κάνω αυτό, η απάντηση είναι απλή. Επειδή κάποιος έπρεπε να το είχε κάνει για τη μητέρα μου και επειδή μπορώ». Το φανάρι άνοιξε και η Κλάρα επιτάχυνε απαλά, στρίβοντας προς την κατεύθυνση του γαλατσίου. 10 λεπτά αργότερα στάθμευσε μπροστά σε ένα μικρό τετραόροφο κτίριο, χωρίς ανελκυστήρα, σε έναν ήσυχο κατοικημένο δρόμο. «Είναι εδώ», ανακοίνωσε λίγο ντροπιασμένη από την απλότητα του μέρους. Ο Ερίκος κατέβηκε από το αυτοκίνητο και άρχισε να βγάζει τις σακούλες από το πορτμπαγκάζ. Η Κλάρα άνοιξε το διαμέρισμα του ισογείου, όπου ζούσε μια κυρία με γκρίζα μαλλιά και ευγενικό πρόσωπο. «Κυρία Ελβίρα, αυτός είναι ο Ερίκος», τον σύστησε αυτή. «Ερίκο, αυτή είναι η κυρία Ελβίρα, το άτομο που καθιστά δυνατό για μένα να δουλεύω και να μεγαλώνω τη Σοφία». Ο Ερίκος άπλωσε το χέρι του ευγενικά. «Είναι χαρά μου να σας γνωρίζω. Η Κλάρα μιλάει πολύ καλά για εσάς». Η κυρία Ελβίρα έσφιξε το χέρι του, αναλύοντάς τον με το προσεκτικό βλέμμα κάποιου που έχει ζήσει αρκετά για να κρίνει γρήγορα τον χαρακτήρα. «Φαίνεται καλός άνθρωπος», δήλωσε τελικά, σαν να έδινε την επίσημη έγκρισή της. «Η Σοφία κοιμάται στο διαμέρισμά σας, αγάπη μου. Την έβαλα να βουρτσίσει καλά τα δόντια της πριν, όπως πάντα επιμένετε». Η Κλάρα χαμογέλασε, ευγνώμων για εκατομμυριωστή φορά που είχε βρει μια τόσο προσεκτική γειτόνισσα. «Ευχαριστώ πολύ που την προσέξατε σήμερα, κυρία Ελβίρα. Δεν ξέρω τι θα έκανα χωρίς εσάς». «Όχ, δεν χρειάζεται να ευχαριστείτε», απάντησε η ηλικιωμένη, κουνώντας το χέρι της σαν να διώχνει την ευγνωμοσύνη. «Αυτό το κορίτσι είναι σαν εγγονή για μένα. Τώρα πηγαίνετε. Έχετε λιγότερο από 1 ώρα μέχρι τα μεσάνυχτα». Κουβαλώντας όλες τις σακούλες, ανέβηκαν τις 3 σκάλες μέχρι το διαμέρισμα της Κλάρας στον τελευταίο όροφο. Πριν ανοίξει την πόρτα, αυτή γύρισε προς τον Ερίκο, ξαφνικά νευρική. «Είναι πολύ απλό», προειδοποίησε. «Τίποτα σε σύγκριση με αυτό που πρέπει να έχετε συνηθίσει». Ο Ερίκος κούνησε το κεφάλι. «Θυμάστε την ιστορία που σας είπα. Μεγάλωσα σε ένα πολύ παρόμοιο μέρος. Παρακαλώ, μην ανησυχείτε γι' αυτό». Η Κλάρα πήρε μια βαθιά ανάσα και ξεκλείδωσε την πόρτα, αποκαλύπτοντας ένα μικρό διαμέρισμα 2 δωματίων, άψογα καθαρό αλλά εμφανώς φθαρμένο από τον χρόνο. Ένα μικροσκοπικό τεχνητό χριστουγεννιάτικο δέντρο, διακοσμημένο με χειροποίητα στολίδια, καταλάμβανε μια γωνία του σαλονιού που χρησίμευε και ως κουζίνα. Στον ανοιγμένο καναπέ κρεβάτι, η Σοφία κοιμόταν ήσυχα, τα σγουρά μαλλιά της απλωμένα στο μαξιλάρι, ένα ελαφρύ χαμόγελο στα χείλη, σαν να ονειρευόταν κάτι υπέροχο. Ο Ερίκος παρατήρησε το διαμέρισμα με σεβασμό, παρατηρώντας τις λεπτομέρειες που μιλούσαν για θυσία και αγάπη. Τα σχέδια της Σοφίας, προσεκτικά κολλημένα στο ψυγείο με πολύχρωμους μαγνήτες, οι φωτογραφίες του κοριτσιού σε διαφορετικές ηλικίες πλαισιωμένες στον τοίχο, η αυτοσχέδια γωνιά μελέτης με ένα πλαστικό τραπέζι και σχολικά είδη οργανωμένα σε ανακυκλωμένα δοχεία. «Είναι ένα σπίτι», είπε απλά. «Ένα αληθινό σπίτι». Η Κλάρα ένιωσε το στήθος της να ζεσταίνεται με αυτά τα λόγια. Σιωπηλά άρχισαν να οργανώνουν τα δώρα γύρω από το μικρό χριστουγεννιάτικο δέντρο. Ο Ερίκος έβγαλε από τη βαλίτσα του κάποια αντικείμενα που η Κλάρα δεν είχε παρατηρήσει πριν. Πολύχρωμο χαρτί περιτυλίγματος, κορδέλες, ετικέτες και ακόμα μικρά χριστουγεννιάτικα φώτα με μπαταρία που εκείνος επιδέξια τακτοποίησε για να συμπληρώσει την υπάρχουσα διακόσμηση. Δούλεψαν σε συντονισμένη σιωπή, τυλίγοντας τα δώρα και τακτοποιώντας τα καλλιτεχνικά. Περιστασιακά κοιτούσαν τη Σοφία για να βεβαιωθούν ότι κοιμόταν ακόμα βαθιά. Με κάθε δώρο που τοποθετούσαν, το μικρό διαμέρισμα μεταμορφωνόταν λίγο περισσότερο, αποκτώντας τη μαγεία που η Κλάρα πάντα επιθυμούσε να προσφέρει στην κόρη της. «Έχουμε ακόμα ένα πράγμα», ψιθύρισε ο Ερίκος, βγάζοντας από τη βαλίτσα του μια compact ψηφιακή κάμερα, «για να καταγράψουμε τη στιγμή που θα ξυπνήσει αύριο». Η Κλάρα ένιωθε πολύ συγκινημένη για να μιλήσει. Όταν τελείωσαν, το αποτέλεσμα ήταν εντυπωσιακό.
Μια αληθινή χριστουγεννιάτικη σκηνή, όπως αυτές που έβλεπε η Σοφία στα βιβλία ιστοριών της βιβλιοθήκης. Πολύχρωμα δώρα, προσεκτικά τυλιγμένα, λαμπερά φώτα και ακόμα κάλτσες κρεμασμένες με μικρές σοκολάτες και γλυκά. Ο Ερίκος συμβουλεύτηκε το ρολόι. Απέμεναν 15 λεπτά για τα μεσάνυχτα. Θα έπρεπε να αλλάξετε ρούχα, πρότεινε ευγενικά το καινούριο φόρεμα. Η Κλάρα δίστασε, κοιτώντας την κοιμισμένη κόρη της. «Και αν ξυπνήσει και δεν είμαι εδώ, θα προσέχω», υποσχέθηκε εκείνος. «Με την πρώτη κίνηση θα σας φωνάξω». Μετά από μια ακόμα στιγμή δισταγμού, η Κλάρα πήρε τη σακούλα με το φόρεμα και κατευθύνθηκε στο μικρό μπάνιο. 20 λεπτά αργότερα, όταν βγήκε, η μεταμόρφωση ήταν αξιοσημείωτη. Το σκούρο κόκκινο φόρεμα έπεφτε τέλεια, αναδεικνύοντας τη σιλουέτα της, που συνήθως κρυβόταν κάτω από την πρακτική στολή της οδηγού ταξί. Είχε μαζέψει τα μαλλιά της σε έναν απλό αλλά κομψό κότσο και είχε βάλει ένα κραγιόν που φύλαγε για ειδικές περιστάσεις. Ο Ερίκος την παρατήρησε με γνήσιο θαυμασμό. «Είστε πανέμορφοι», είπε με ειλικρίνεια. Η Κλάρα ένιωσε το πρόσωπό της να ζεσταίνεται, ασυνήθιστη σε κομπλιμέντα. Μια κίνηση στον καναπέ κρεβάτι τράβηξε την προσοχή της. Η Σοφία κουνιόταν, αρχίζοντας να ξυπνάει. Πλησίασε γρήγορα την κόρη της, καθίζοντας στην άκρη του καναπέ. Τα μικρά μάτια του κοριτσιού άνοιξαν αργά, μπερδεμένα για μια στιγμή, μέχρι να εστιάσουν στο πρόσωπο της μητέρας. «Μαμά», ψιθύρισε νησταγμένα. «Γύρισες?» «Γύρισα, αγάπη μου», απάντησε η Κλάρα, η φωνή της πνιγμένη από τη συγκίνηση. «Η μαμά είναι εδώ». Η Σοφία κάθισε τρίβοντας τα μάτια της και τότε παρατήρησε το φόρεμα. «Μοιάζεις με πριγκίπισσα», αναφώνησε με παιδικό θαυμασμό. Πριν προλάβει η Κλάρα να απαντήσει, η Σοφία κοίταξε πέρα από αυτήν και είδε τον Ερίκο να στέκεται διακριτικά κοντά στο χριστουγεννιάτικο δέντρο. Το κορίτσι άνοιξε διάπλατα τα μάτια του, αρχικά με ανησυχία, μετά με μια έκφραση έκπληξης, όταν αντιλήφθηκε τα δώρα τοποθετημένα γύρω από το δέντρο. «Ποιος είναι αυτός, μαμά?» ρώτησε, χωρίς να πάρει τα μάτια της από τα πολύχρωμα πακέτα. «Είναι ο Άγιος Βασίλης χωρίς τα κόκκινα ρούχα». Η Κλάρα γέλασε, ανακουφισμένη από την αντίδραση της κόρης της. Ο Ερίκος επίσης χαμογέλασε, πλησιάζοντας προσεκτικά. «Όχι, αγάπη μου, αυτός είναι ο κύριος Ερίκος». «Είναι?» Η Κλάρα δίστασε, ψάχνοντας τις σωστές λέξεις. «Είναι ένας ξεχωριστός φίλος που ήρθε να μας βοηθήσει να γιορτάσουμε τα Χριστούγεννα». Ο Ερίκος γονάτισε σε μια σεβαστή απόσταση, φτάνοντας στο ύψος των ματιών του κοριτσιού. «Γεια σου, Σοφία», είπε ευγενικά. «Η μαμά σου μου είπε πολλά καλά πράγματα για σένα». Το κορίτσι τον μελέτησε για μια στιγμή με την ατρόμητη περιέργεια των παιδιών. «Εσείς γνωρίζετε τον Άγιο Βασίλη?» ρώτησε τελικά. Ο Ερίκος χαμογέλασε, μπαίνοντας στην ιστορία. «Λοιπόν, ας πούμε ότι είμαστε γνωστοί. Ήταν πολύ απασχολημένος απόψε. Οπότε μου ζήτησε να βεβαιωθώ ότι όλα τα δώρα σας έφτασαν». Τα μάτια της Σοφίας έλαμψαν από ενθουσιασμό και αυτή κοίταξε το ρολόι στον τοίχο της κουζίνας. «Είναι ήδη Χριστούγεννα, μαμά. Μπορώ να ανοίξω τα δώρα?» Η Κλάρα κοίταξε και αυτή το ρολόι. 23:58. «Σχεδόν, αγάπη μου. Μόνο άλλα 2 λεπτά». Η Σοφία σηκώθηκε εντελώς τώρα, πλησιάζοντας με προσοχή το χριστουγεννιάτικο δέντρο, σαν να φοβόταν ότι τα δώρα θα εξαφανίζονταν αν πλησίαζε πολύ. «Όλα αυτά είναι για μένα?» ρώτησε άπιστα. «Τα περισσότερα?» «Ναι», απάντησε η Κλάρα, ανταλλάσσοντας μια συνένοχη ματιά με τον Ερίκο. «Κάποια είναι και για μένα». Το ρολόι στον τοίχο χτύπησε μεσάνυχτα και, σαν να ήταν ένα μαγικό σύνθημα, μια καμπάνα από μια μακρινή εκκλησία άρχισε να χτυπά. «Καλά Χριστούγεννα, αγάπη μου», είπε η Κλάρα, αγκαλιάζοντας την κόρη της. «Καλά Χριστούγεννα, μαμά», απάντησε η Σοφία, πρακτικά δονούμενη από ενθουσιασμό. «Καλά Χριστούγεννα, κύριε φίλε του Άγιου Βασίλη». Ο Ερίκος γέλασε, γνήσια ενθουσιασμένος από την αυθορμησία του κοριτσιού. «Καλά Χριστούγεννα, Σοφία», απάντησε, παρατηρώντας μητέρα και κόρη με ένα χαμόγελο που έκρυβε ένα βαθύ συναίσθημα, σαν να ήταν μάρτυρας κάτι που περίμενε όλη του τη ζωή να δει. Η χαρά της Σοφίας, καθώς άνοιγε τα δώρα, ήταν μεταδοτική. Κάθε εξετυλιγμένο πακέτο προκαλούσε επιφωνήματα έκπληξης και απόλαυσης που γέμιζαν το μικρό διαμέρισμα. Και η κούκλα που μιλούσε, τόσο επιθυμητή, έβγαλε σιωπηλά δάκρυα από την Κλάρα όταν η κόρη την αγκάλιασε, σαν να ήταν ο πιο πολύτιμος θησαυρός του κόσμου. Ο Ερίκος κρατούσε μια μικρή απόσταση, καθισμένος σε μια καρέκλα της κουζίνας,
παρατηρούσε τη σκηνή με ένα γαλήνιο χαμόγελο. Περιστασιακά σήκωνε την κάμερα για να καταγράψει στιγμές που ήξερε ότι θα ήταν πολύτιμες. Η Σοφία να δοκιμάζει το φόρεμα πριγκίπισσας πάνω από τις πιτζάμες της. Η Κλάρα να βοηθά την κόρη της να συναρμολογήσει το παζλ. Η αυθόρμητη αγκαλιά του κοριτσιού όταν ανακάλυπτε τα βιβλία ιστοριών. «Μαμά, κοίτα, αυτό έχει το όνομά μου», αναφώνησε η Σοφία, δείχνοντας την πρώτη σελίδα ενός από τα βιβλία όπου ο Ερίκος είχε γράψει διακριτικά «Για τη Σοφία που έχει περίεργα μάτια και γενναία καρδιά». «Καλά Χριστούγεννα». «Είναι αλήθεια, αγάπη μου», απάντησε η Κλάρα ρίχνοντας ένα ευγνώμων βλέμμα στον Ερίκο. Μετά την αρχική εφορία, η Σοφία, ακόμα με τις πιτζάμες της, τώρα καλυμμένη από το φόρεμα πριγκίπισσας, πλησίασε διστακτικά τον Ερίκο. «Ευχαριστώ, κύριε φίλε του Άγιου Βασίλη», είπε αυτή κουνώντας τον εαυτό της μπρος πίσω. «Αυτά ήταν τα καλύτερα Χριστούγεννα όλων των εποχών». Ο Ερίκος χαμογέλασε, γνήσια συγκινημένος από την παιδική ειλικρίνεια. «Είμαι πολύ χαρούμενος που σας άρεσε, Σοφία. Το χαμόγελό σας είναι το καλύτερο δώρο». Το κορίτσι έγειρε το κεφάλι μελετώντας τον με περιέργεια. «Θα περάσετε τα Χριστούγεννα μαζί μας?» ρώτησε ξαφνικά. Η ερώτηση ευνηδίασε τόσο τον Ερίκο όσο και την Κλάρα. Υπήρξε μια στιγμή σιωπής πριν απαντήσει εκείνος. «Λοιπόν, είναι ήδη Χριστούγεννα, έτσι δεν είναι?» «Τεχνικά περνάω ήδη τα Χριστούγεννα μαζί σας». Η Σοφία κούνησε το κεφάλι, δυσαρεστημένη με την αόριστη απάντηση. «Όχι, εννοώ όλη την ημέρα για να φάμε ραμπανάδα και πανετόνε. Η μαμά αγόρασε λίγο, αλλά μπορούμε να μοιραστούμε». Η Κλάρα ένιωσε το πρόσωπό της να καίγεται από ντροπή, η απλότητα του δείπνου που είχε σχεδιάσει, μερικές ραμπανάδες, αγορασμένες από το αρτοπείο της γειτονιάς και ένα μικρό πανετόνε σε προσφορά. Φαίνονταν αξιοθρήνητη μπροστά σε κάποιον σαν τον Ερίκο. «Σοφία, ο κύριος Ερίκος πιθανότατα έχει άλλα σχέδια για σήμερα», είπε γρήγορα. «Σημαντικούς ανθρώπους να επισκεφθεί». Προς έκπληξή της, ο Ερίκος κούνησε το κεφάλι. «Στην πραγματικότητα δεν έχω», απάντησε με μια αφοπλιστική ειλικρίνεια. «Δεν έχω οικογένεια στην Αθήνα και όλοι οι φίλοι μου είναι με τις δικές τους οικογένειες σήμερα». Το πρόσωπο της Σοφίας φωτίστηκε. «Τότε μπορείτε να μείνετε», δήλωσε σαν να είχε λυθεί το ζήτημα. «Κανείς δεν πρέπει να είναι μόνος του τα Χριστούγεννα, έτσι δεν είναι, μαμά». Η Κλάρα βρέθηκε σε μια λεπτή θέση. Από τη μία, ένιωθε ότι είχαν ήδη εκμεταλλευτεί υπερβολικά τη γενεοδωρία του Ερίκου. Από την άλλη, υπήρχε κάτι σε εκείνον. Μια μοναξιά που αναγνώριζε καλά που καθιστούσε αδύνατο να τον διώξει. «Φυσικά ο κύριος Ερίκος είναι ευπρόσδεκτος να μείνει αν θέλει», είπε τελικά. «Ο εορτασμός μας είναι απλός αλλά ειλικρινής». Ο Ερίκος φάνηκε γνήσια συγκινημένος από την πρόσκληση. «Θα ήταν τιμή μου», απάντησε, «αλλά με μία προϋπόθεση, να με φωνάζετε απλώς Ερίκο. Το Κύριος με κάνει να νιώθω σαν τον πατέρα μου». Η Κλάρα χαμογέλασε και κούνησε καταφατικά το κεφάλι. Η Σοφία, ικανοποιημένη με το αποτέλεσμα της διαπραγμάτευσης, έστρεψε την προσοχή της στην κούκλα που μιλούσε. Είχε περάσει η 1 το πρωί, αλλά το κορίτσι δεν έδειχνε σημάδια κούρασης, γεμάτο ενέργεια από τη μαγεία της περίστασης. «Δεν θα κοιμηθεί τόσο σύντομα», σχολίασε η Κλάρα παρατηρώντας την κόρη της. «Ο ενθουσιασμός θα την κρατήσει ξύπνια για ώρες». Ο Ερίκος χαμογέλασε, παρατηρώντας το κορίτσι που τώρα έφτιαχνε το παζλ, συνομιλώντας ζωηρά με την κούκλα σαν να ήταν μια αληθινή φίλη. «Θυμάμαι να είμαι έτσι κι εγώ», είπε εκείνος. «Αδύνατο να κοιμηθώ τη νύχτα των Χριστουγέννων». Η Κλάρα κατευθύνθηκε στη μικρή κουζίνα και άρχισε να ετοιμάζει καφέ. Ενώ το νερό έβραζε, κοίταξε το ρολόι και μετά τον Ερίκο. «Δεν περίμενα να έχω παρέα σήμερα», είπε με απολογητικό τόνο. «Δεν έχω πολλά να προσφέρω εκτός από καφέ και αυτές τις ραμπανάδες». Ο Ερίκος σηκώθηκε και πλησίασε την κουζίνα. «Μπορώ να βοηθήσω σε κάτι?» Αυτή κούνησε το κεφάλι, ακόμα άβολα με την ιδέα ενός εκατομμυριούχου διευθύνοντα συμβούλου στο μικροσκοπικό της διαμέρισμα. «Στην πραγματικότητα νομίζω ότι ξέχασα κάτι στο ταξί», είπε ξάφνα.